Σήμερα θα δείξω μασάζ για την περιοχή των ματιών. Η περιοχή των ματιών γνωρίζουμε είναι αρκετά ευαίσθητη και δύσκολη να αντιμετωπιστεί. Θέλει συνήθως παρεμβατικά πράγματα, ωστόσο με το μασάζ μπορούμε και καταφέρνουμε να μειώσουμε το είδημα, το πρίξιμο δηλαδή που δημιουργείται εδώ, αυτό το σακούλιασμα που γίνεται εδώ στα μάτια, να τονώσουμε λίγο το βλέφαρο ώστε να σηκωθεί, να μειώσουμε τους μαύρους κύκλους, οι οποίοι συνήθως οφείλονται σε κατακράτηση και οι μαύροι κύκλοι να γνωρίζετε ότι έχουν να κάνουν πάρα πολύ και με τη λειτουργία των νεφρών, γι' αυτό θέλει πολύ νερό και εδώ. Και η ρητιδούληση έκφρασης, εδώ στο πόδι της χήνας, στο κλασικό, που συνήθως εδώ για να εξαφανιστεί χρειάζεται ενέσιμα. Παρ' όλα αυτά, με το μασάζ μπορούμε να καταφέρουμε να βελτιώσουμε κατά πολύ την όψη στην περιοχή των ματιών, να τα ανοίξουμε, να σηκώσουμε το βλέφαρο, να τα κάνουμε να δείχνουν πιο ξεκούραστα και να μειώσουμε την ταχύτητα που εμφανίζονται όλα αυτά τα θέματα. Βέβαια, αυτό είναι κάτι που πρέπει να γίνεται σε καθημερινή βάση. Είναι πολύ καλό να προσπαθήσουμε να το κάνουμε το βράδυ, καθώς βάζουμε την κρέμα ματιών. Οπότε θα ξεκινήσω λίγο να δείξω πώς μπορούμε να το κάνουμε όλο αυτό. Θα βάλω την κρέμα μου. Λοιπόν, και συνήθως δουλεύουμε με αυτά τα δάχτυλα, γιατί δεν θέλουμε έντονη πίεση στην περιοχή των ματιών. Οπότε θα ξεκινήσω με κυκλικές κινήσεις. Η πίεση είναι ελάχιστη. Ελάχιστη πίεση. Ωραία. Συνεχίζω στον έσω κανθό με μικρές πιέσεις. Πολύ μικρές πιέσεις, αυτή είναι εδώ την περιοχή που πάντα όταν ξυπνάμε φαίνεται πιο κουρασμένη. Φαίνεται λίγο φουσκωμένο εδώ το μάτι. Θα προσέχετε λίγο να μην πάει η κρέμα μέσα στα μάτια. Όταν φτάσετε κοντά στον έσω καθό κλείστε το μάτι. Ωραία. Και συνεχίζω προς τα έξω. Ανοίγω το δέρμα. Εδώ που συνήθως είναι το πρίξιμο. Ανοίγματα με τα δάχτυλα. Αυτό πραγματικά με ξεκουράζει πάρα πολύ τώρα. Τέλεια. Συνεχίζω με αυτή την κλασική κίνηση που σίγουρα την έχετε δει, τα χτυπηματάκια. Είναι κίνηση νούμερο 1 για το πρίξιμο. Εναλλακτικά χτυπάμε την περιοχή. Οι κρέμες ματιών και τα προϊόντα ματιών γενικά είναι πολύ καλό να τα βάζουμε στο ψυγείο, διότι τα μάτια θέλουν παγωμένα πράγματα, δροσερά, δεν θέλουμε κάτι ζεστό εδώ. Και πάμε να δουλέψουμε και λίγο το φρύδι και τις ρητίδες της έξω. Θα το δείξω εδώ. Σηκώνω το φρύδι. Ελαφριά πίεση, πάρα πολύ ελαφριά, ώστε να σηκωθεί το φρύδι. Το σηκώνουμε μέχρι το κόκαλο. Και εδώ πάμε στις ρητίδες του έξω κανθού, το πόδι της χήνας το γνωστό, και με τα μάτια μας ανοίγουμε τη ρητίδα. Αποκλείεται εδώ να μην νιώσετε ότι κάτι γίνεται, ότι κάτι αιματώνεται, ότι γίνεται ένα ωραίο μασάζ. Εδώ, αν οι ρητίδες είναι προς τα κάτω, έξω ή προς τα πάνω, δουλεύετε κατά μήκος. Δηλαδή, αν είναι προς τα πάνω η ρητίδα, κάνουμε αυτό. Προς τα πάνω. Αν είναι προς τα κάτω, θα κάνετε λίγο αυτό, να ανοίξει προς τα κάτω. Ωραία.
Και τελειώνω με επίσης αγαπημένη κίνηση για να σηκώσουμε τα φρύδια. Κάνουμε αυτή την πολύ απλή αλλά τόσο αποτελεσματική κίνηση. Σηκώνω τα φρύδια από την έξω γωνία και τελειώνω με το να σηκώσω το δέρμα. Αποκλείεται να μην νιώσετε τόνωση σε αυτή την περιοχή αν το κάνετε. Και τελευταία κίνηση, βάζουμε τα χέρια πάνω στα μάτια, πιέζουμε πολύ ελαφρά 2 φορές, άλλη μια φορά. Και κάτι τελευταίο, κάνουμε μικρά τσιμπηματάκια εδώ, λίγο για να αιματώσουμε ακόμα την περιοχή. Τέλεια.